τους λιριδάτιδες της Λέσχης, Ποντίων Περδίκα. Είναι ο Τζουπανάκης Αντώνης, ο Μιχαλάκης Παντελής, ο Χαλκίδης Χαράλαμπος, Τιμονίδης Παναγιώτης, Βασιλιάδης Ανανίας, Τιμονίδου Αθανασία, συγγνώμη, και ο Σαββίδης Κωνσταντίνος. Να μην παραλείψω να πω για τον χοροδιδάσκαλό μας, τον κύριο Γρηγοριάδη Αποστόλη, για τα αριστολογήματά του, που σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα παρουσίασε αυτό το εκπληκτικό θέαμα. Είμαστε έτοιμοι. Θα παρακαλέσω επίσης να κάνετε λίγο ησυχία για να ακούσετε με απόλυτη... Πάμε. Γιορδάνη, πάμε.